Τι είναι ο νους, ρωτούν πολλοί. Η αλήθεια είναι όσο πιο μακριά μπορεί να φτάσετε από την αφήγηση του Μάτριξ που μας τροφοδοτούν οι ιερείς του ιατρικού επιστημονισμού. Ο νους είναι η γέφυρα, η διεπαφή μεταξύ του αστρικού πνευματικού βασιλείου και του υλικού βασιλείου. Είναι ο πίνακας ελέγχου που μεταφράζει την άπειρη αιώνια συνείδησή μας σε έναν πεπερασμένο υλικό ξενιστή που καθοδηγείται από τις αισθήσεις. Ο νους είναι κατά μία έννοια μία πύλη προς μία άλλη διάσταση, μια άλλη εποχή, έναν άλλον κόσμο. Γεφυρώνει τον άχρονο συνολικό εαυτό με τον πεπερασμένο θνητό εαυτό. Δεν βρίσκεται ποτέ στο σύστημα TSI Earth Life ούτε ένα θραύμα σου. Όπως ακριβώς όταν παίζετε ένα παιχνίδι προσομοίωσης εικονικής πραγματικότητας, κανένας από εσάς δεν είναι στο παιχνίδι. Τα αιτήματα είσοδος-έξοδος αποστέλλονται μπρος-πίσω μέσω των ακουστικών. Το μυαλό σας είναι το κβαντικό πεδίο που αντιστοιχεί σε αυτά τα ακουστικά.